Ακούτε την εκπομπή «Τιμή Σένεκεν» με τον Δαβίδ Ναχμία, εκτάκτος σήμερα από το πρώτο πρόγραμμα της ελληνικής ραδιοφωνίας. Η εκπομπή μας απόψε τιμά τη δημοσιογράφο Δήμητρα Γκουντούνα, μέσα από μια χυμαρώδη συνέντευξη για όλα αυτά τα τόσο ενδιαφέροντα πράγματα που είδε με τα μάτια της στα δημοσιογραφικά της χρόνια. Σε μια εποχή που πολλοί έκαναν τα πάντα για να αποκτήσουν μια δική τους εκπομπή στην τηλεόραση, εκείνη είναι ο άνθρωπος που έκοβε τις εκπομπές της όταν την πίεζαν να αλλάξει θεματολογία. Είναι η γυναίκα που κλείδωσε στο κοντρόλ τον διευθυντή ειδήσεων μέχρι να πληρωθούν οι συνάδελφοί της συμβασιούχοι. Είναι ο άνθρωπος με το ανάποδο περπάτημα που αν κάποιος επιθυμεί να την βρει στο λεξικό, θα πρέπει να την ψάξει κάτω από το λίμα πάθος. Κυρίες και κύριοι, καλωσορίζω την Δήμητρα Γκουντούνα. Αποτελεί για μένα μείζωνα ανατροπή, κυρία Δήμητρα Γκουντούνα, να σας έχω απέναντί μου ως συνεντευξιαζόμενη μετά από τις ατέλειωτες φορές που εσείς βρεθήκατε στη θέση που βρίσκομαι εγώ σήμερα, και ακόμα πιο πολύ που το 2017 σας βρίσκει ενεργή και δραστήρια στις επάλξεις της δημοσιογραφίας. Σας ήθελα όμως στην εκπομπή μου για να ακουστούν αυτές οι συνταρακτικές αφηγήσεις σας για το αόρατο παρασκήνιο των γεγονότων που τόσα χρόνια αποτελεί τη δική σας πραγματικότητα. Καλώς ορίσατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Δαβίδ, που με κάλεσες. Μπήκατε με τα τσαρούχια που λένε στην πραγματικότητα από ένα καλό σπίτι, με αρχές κατευθείαν στον πόλεμο της αληθινής ζωής. Πόσων ετών ήσασταν όταν συνέβη αυτό? Κοίταξε, είναι πια τετριμένο, γιατί ακούω όλοι ότι ξεκινήσαν στη δική μου ηλικία. Εγώ είμαι πια μεγάλη και τη λέω την ηλικία μου γιατί δεν έχω να κρύψω τίποτα. Δεν είχα τελειώσει το γυμνάσιο, αυτό είναι γνωστό σε όλη την ελληνική δημοσιογραφία. Το τελείωσα στην εφημερίδα Βραδινή. Μπήκα με το θράσος και την έπαρση του ανθρώπου που δεν ήξερε τίποτα, αλλά μόνο ήθελε να γίνει δημοσιογράφος. Και θα σου πω, Δαβίδ, γιατί. Η δική μου γενιά μεγάλωσε με μια τεράστια περιουσία. Τα ακούσματά της ήτανε, πώς να σου πω, μιλούσανε τότε σε εμάς τους νέους από τον ανένδοτο, που λέγαμε τι είναι ο ανένδοτος, από την εκτέλεση του Γρηγόρη Λαμπράκη, από τους Beatles, από τη δολοφονία του Κέννεντι και του Τζον και του Ρόμπερτ, από την άνοδο και την πτώση του Παπανδρέου, και μετά για τη Χούντα, για τη δικιά μου γενιά, αναδύθηκε, να το πω έτσι, μετά το 70, δηλαδή από το 71 και μετά, που τη ζήσαμε πια τη Χούντα, και εγώ ιδιαίτερα στη Βραδινή, στην εφημερίδα Βραδινή του Τζόρτζη Αθανασιάδη, που την έζησα πολύ σκληρά, αλλά την έζησα και με πολύ χαρά, γιατί όταν κανείς δεν ήξερε ότι επιστρέφει ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, που όπου και να νίκει ο καθένας μας, ήταν η μεγάλη ελευθερία για μας που έπεφτε η Χούντα και ερχόταν ο Καραμανλής. Η μεγαλύτερη συγκέντρωση λαού από την εποχή της απελευθερώσεως, όπως την χαρακτήρισαν οι ξένοι δημοσιογράφοι, πραγματοποιήθηκε μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα, όταν εγνώστη ότι επιστρέφει στην Ελλάδα ο κύριος Κωνσταντίνος Καραμανλής για να αναλάβει την διακυβέρνηση της χώρας. Ο κόσμος, με συντριπτική πλειοψηφία τους νέους, πλημμύρισε τους δρόμους από την πλατεία Συντάγματος μέχρι του αεροδρομίου του Ελληνικού και με χιλιάδες αυτοκίνητα κατευθύνεται προς το αεροδρόμιο για να υποδεχτεί τον Έλληνα πολιτικό που επέστρεφε στην πατρίδα ύστερα από 11 περίπου χρόνια, με αεροπλάνο που έθεσε στη διάθεσή του ο πρόεδρος της Γαλλικής Δημοκρατίας, κ. Ζισκάρ ντ'Εστέν. Φαντασία μου τα φταίει που σε πλάσω πως ήθελε αυτή η φαντασία μου που χρόνια με γελούσε
θα μ' ανοίξεις την καρδιά μου την κλειστή. Μα ποιο είναι εκείνο το όνειρο που βγαίνει πάντα αλήθεια και δεν αφήνει χάρακες στις περισσότερες καρδιές και μια πληγή στα σπίτια και δεν αφήνει χάρακες στις περισσότερες καρδιές και μια πληγή στα σπίτια. Πώς πήρε η οικογένειά σας την αυτομόλυσή σας σε τόσο μικρή ηλικία, όταν έβλεπαν το κοριτσάκι τους να βγαίνει στη ζούγκλα? Δαβίδ μου, όταν εγώ βγήκα στην δημοσιογραφία στα 17 μου χρόνια, και άμα θες να σου πω και λεπτομέρειες, δεν υπήρχαν οι γονείς μου. Ήταν τα αδέλφια μου και για μένα φάρος της ζωής μου, η αδελφή μου η Μέρη Βασάλου που είναι και συγγραφέας, όταν έκανα το πρώτο μου ρεπορτάζ, το πρώτο μου δηλαδή, μία διάλεξη που κάθισα και το έγραψα στα σκαλοπάτια του Αγίου Γεωργίου του Καρίτσι, γιατί το πρώτο ρεπορτάζ το έδωσα στα Νέα, όταν ο Λευτέρης Παπαδόπουλος έκανε την 4η σελίδα που ήταν καλλιτεχνική, και πήγαινα του Χρήστου Πασαλάρη την σχολή, όπου ήταν Ελευθέρης Παπαδόπουλος καθηγητής, Μίμης Πλέσα στη μουσική, που με είχε καλοδεχτεί, γιατί στους Αλβάνου που πήγαινα είχα το Ζώρα σαν μουσικό διδάσκαλο. Τέλος πάντων, και έγραψα στην αδερφή μου που είχαν μεταθέσει τότε τον άντρα της ένα τηλεγράφημα, πήγα στο Νοτέ, γιατί τότε ήταν τα πράγματα έτσι, και της έγραψα «Έγινα δημοσιογράφος» με ένα κομματάκι τόσο δά στα Νέα. Όχι, δεν είχα αυτή τη χαρά να δώσω στους δικούς μου, εκτός από τα αδέλφια μου επιμένω, και να τους πω θέλω να γίνω δημοσιογράφος. Όμως όσο έζησε ο πατέρας μου, μπορεί να ξεχνάω τα χαρακτηριστικά του από τα χρόνια που έχουν περάσει. Θα θυμάμαι πάντα ότι ήταν με ένα βιβλίο. Θα θυμάμαι πάντα το κλάμα που έκανε για τον Γρηγόρη Λαμπράκη, που είχε πέσει, ήταν η εφημερίδα Τα Νέα μεγάλη τότε, και είχε πέσει απάνω και έκλαιγε. Και έλεγα γιατί κλαίει ο μπαμπάς, δεν μπορούσα να καταλάβω. Και έτσι όπως ήρθε η μοίρα και η τύχη, ο Πάνος ο Τριγάζης, ο καθηγητής του Πανεπιστημίου, ο Πάνος, μου έδωσε τη δυνατότητα, γιατί το κάναμε και κρυφά τότε, σε μεγαλύτερη ηλικία, είχα κάποια εμπειρία πια στη δημοσιογραφία, να βγάζω το περιοδικό «Οι δρόμοι της ειρήνης» του Γρηγόρη Λαμπράκη. Ήτανε για μένα κάτι το συγκλονιστικό. Δεν το περίμενα. Σαν τον αϊτό φτερούγαγε στη στράτα των καμαρών γειτονιά στα παραθύρια, με χαμηλά τα μαύρα του τα μάτια, λεβέντησε, προβολάγε, λεβέντησε, προβολάγε. Μια άλλη εποχή τότε σας υποδέχτηκαν καλοί και κακοί άνθρωποι. Ποιοι στεκόντουσαν για σας στην πύλη της υποδοχής? Κώστας Κύρκος στην αρχή. Μόλις είχε έρθει από την εξορία δεν το ήξερα εγώ, ούτε μπορούσα να συνειδητοποιήσω τι σημαντική προσωπικότητα ήταν αυτή. Κώστας Κύρκος μου έδειξε μια εμπιστοσύνη που δεν θα το ξεπεράσω ποτέ. Μετά, για μένα πολύ μεγάλο σταθμός της ζωής μου ήταν ο Τζόρτζης Αθανασιάδης στην εφημερίδα Βραδινή. Να φανταστείς, Δαβίδ, ότι έφυγα όταν δολοφονήθηκε, γιατί για μένα ήταν το μεγαλύτερο πλήγμα της ζωής μου, ακόμα περισσότερο και από πολύ αγαπημένα πρόσωπα, γιατί εκείνον τον έζησα. Και όταν όλοι ήταν εναντίον μου, γιατί τι θέλει ένα παιδί 17 χρονών, καμία μόρφωση, ούτε το γυμνάσιο δεν έχει βγάλει, ο Τζόρτζος Αθανασιάδης μου στάθηκε σαν πατέρας.
Σταθμός τεράστιος και η αγάπη του μου λείπει ακόμα και τώρα, Κώστας Σταματίου. Βασίλης Ραφαηλίδης. Αυτοί οι δύο με πήρανε και με πήγανε τότε στα downtown, τώρα λέγεται Ντύρι, τότε λεγόταν Peace College, για να μάθω πράγματα. Να μάθω ξένη γλώσσα, να μάθω ιστορία, να μάθω. Για μένα ήταν οι φίλοι μου. Μεγαλύτεροι από μένα, λέει, ήταν αδέλφια μου. Κάτι το πολύ σημαντικό για μένα. Σταθμός στη ζωή που ήταν ο Μάνος Χατζηδάκης, τον οποίον υπεραγαπώ, γιατί για μένα μερικοί άνθρωποι δεν έχουν φύγει. Και αλίμονο αν δεν ήταν διάσημος πριν, αν δεν ήταν διάσημος παγκόσμια, θα τον είχαν εκτελέσει εδώ στην Ελλάδα με αυτό που πέρναγε. Ο συντηρητικός για όλους ήταν ο επαναστάτης στην κυριολεξία. Ο άνθρωπος που έμπαινε μπροστά για όλους. Όταν λένε τρίτο πρόγραμμα, πάει το μυαλό μου κατευθείαν στο Μάνο Χατζηδάκη. Τρίτο πρόγραμμα. Όποιος δεν φοβάται το πρόσωπο του τέρατος πάει να πει ότι του μοιάζει. Και η πιθανή προέκταση του αξιώματος είναι να συνηθίσουμε τη φρίκη, να μας τρομάζει η ομορφιά. Ο Φραγκεστάιν έγινε πόστερ και στολίζει το δωμάτιο ενός όμορφου αγοριού. Το αγόρι ονομάζεται Πινοσέτ ή Βιντέλα και ολομόναχο χορεύει με πάθος ένα ταγκό ελλειπτικό. Δεν υπάρχει μουσική ούτε τραγουδιστής από κοντά. Μόναχα ένας ρυθμός ατέλειωτος και αριθμοί. 1.000, 500, 5.000, 10, 100.000 αριθμοί όχι εντελώς αποσαφηνισμένοι των εξαφανιστέντων, βασανιστέντων και νεκρών. Υπάρχει κάποια μάχη από αυτές που δώσατε εκεί στις αρχές που είδατε να δικαιώνεται, ή μήπως ήταν απλά οι ορμόνες που μας χτυπούσαν εκείνον τον καιρό, το σπάσιμο για το σπάσιμο? Όχι. Είναι η αλήθεια ότι κάθε μάχη για μένα είχε και ένα κέρδος. Όταν την έκανα δεν το περίμενα. Δηλαδή όταν γύρισε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής από το Παρίσι, επειδή κρατούσα τις επιστολές του και δημοσιευόντουσαν στη Βραδινή, στην πρώτη σελίδα, γιατί μόνο σε μένα είχε εμπιστοσύνη ο Τζόρτζος ο Αθανασιάδης, μου έδωσε την πρώτη συνέντευξη. Περιμέναν όλοι οι πολιτικοί συντάκτες. Όλοι. Και την έδωσε σε μένα, στη Γλυφάδα, στον γκολφ της Γλυφάδας. Ήτανε η Ελένη Βλάχου, ο Τζόρτζος Αθανασιάδης, ο Τάκης Οχών, ο Δημήτρης Οχών για τους περισσότερους και ο Καραμαλής. Και μάλιστα έχω και φωτογραφίες που μου δίνει ένα λουλούδι, που μου λέει «Μικρή εσύ, τι έκανες όλη αυτή τη δουλειά?» Και με εμπιστεύτηκε κι άλλες φορές, πολλές. Άρα ήταν μία μάχη που κέρδισα. Σου λέω μία μάχη. Τι είχατε, κυρία Γκουντούνα, μέσα σας που μετασχηματίστηκε σε ανάγκη για δημοσιογραφία? Φαντάζομαι πως είστε από τους ανθρώπους που δεν θα μου πούνε απλά επιβίωση. Όχι καθόλου. Αν έλεγα επιβίωση δεν θα έκανα αυτή τη δουλειά. Είναι δυνατόν? Η δημοσιογραφία είναι έρωτας. Εάν δεν το καταλάβεις, τότε δεν κάνεις γι' αυτό το επάγγελμα.
Όταν εγώ βλέπω στην εφημερίδα, στην Avec News που έχω εγώ τώρα, όταν βλέπω να μου λέει κάποιο από τα παιδιά «Αχ, τι ώρα είναι, πρέπει να φύγω», τρελαίνομαι εκεί να δείτε ορμόνες. Δεν υπάρχει περίπτωση να φύγεις. Από πού να φύγεις? Η δουλειά είναι το παν. Θα σου πω κάτι, Δαβίδ. Όταν ήρθα από το Παρίσι, κάποιο διάστημα που ήμουν εκεί, με έναν φίλο διάσημο που με φιλοξενούσε κτλ. Και ήρθαμε στο αεροδρόμιο, ήταν όλοι οι συνάδελφοι για να του πάρουν συνέντευξη. Εκείνος έφυγε και κατέβηκα εγώ να τον εκπροσωπήσω ως γραφειοτύπο, όπως θες πες του. Είδα τη Μαρία την Νικόλτσιου, θα την ξέρεις, που λέει τις ειδήσεις στον Α. Και γύρισε και μου είπε «Κυρία Γκουντούνα, σας παρακαλώ, θέλω μία συνέντευξη. Δεν έχω προσληφθεί στον Α ακόμα. Και θέλω μία συνέντευξη από τον φίλο σας κτλ». Ένιωσα τέτοια ζήλια, Δαβίδ μου, για τη Μαρία που δεν τη φαντάζεσαι. Έλεγα μέσα μου «Κορίτσι μου, να ήμουν εγώ στη θέση σου και να έπαιρνα τη συνέντευξη». Άκου τώρα διαστροφή. Και πραγματικά η Μαρία μου το έχει πει και πολλές φορές. Βέβαια της έκλεισα τη συνέντευξη, εννοείται. Στους νέους ανθρώπους εγώ είχα τρέλα πάντα. Το συζητάμε ακόμα με τη Μαρία όταν τύχει αυτή την περίπτωση. Με το χέρι στην καρδιά, κυρία Δήμητρα Γκουντούνα, η δημοσιογραφία σας έφερε χρήματα τελικά? Και το ρωτάω αυτό γιατί ήσασταν μέσα από το τζάμι σε καιρούς αμφιλεγόμενους, όπου οι δημοσιογράφοι, όπως ξέρουμε, είχαν γεμίσει τις τσέπες τους. Να σου πω την αλήθεια, Δαβίδ, από το μισθό μου όχι. Από την δημοσιογραφική μου πορεία δεν ξέρω γιατί. Με ένα σωρό επιτυχίες, εννοώ αποκλειστικότητες, περισσότερο στην εφημερίδα και εδώ στην ΕΡΤ, έπαιρνα πάντα τη συλλογική σύμβαση. Δεν μου έκανε κανείς ποτέ αύξηση. Δεν ξέρω για ποιο λόγο έγινε αυτό. Βέβαια ήμουν συνδικαλίστρια, είναι η αλήθεια, δεν βόλευε και κανέναν. Όταν έγινα μάλιστα εκπρόσωπο στο Διοικητικό Συμβούλιο απάνω, στο 4ο και πήγαινα, θυμάμαι όταν παραιτήθηκε ο Παν, ο πρόεδρός μας, τον οποίο υπεραγαπούσα, σημειωτέων εγώ, τι μου είπε όταν έφευγε για να πάει να πολιτευτεί με τον Φώτη τον Κουβέλη. «Α», μου λέει, φίλοι, αλλά ήσουν οι μόνοι που μου δίνες μπουνιές κάτω από το στομάχι». Και πετάγεται ο εκπρόσωπος του Σιμίτη, τότε ήταν η κυβέρνηση, και του λέει «Με συγχωρείτε, αν άκουσα έναν πολιτικό λόγο, είναι από την κυρία Γκουντούνα, γιατί τι διεκδικούσε, τα δικαιώματα των εργαζομένων που την είχαν ψηφίσει». Πώς να σου πω, φίλοι ήμουνα με όλο τον κόσμο. Αλλά δεν είχα και μια περηφάνεια, δεν ήθελα να πάω να του πω «Εντάξει πρόεδρε, φίλοι και καριοφίλοι είμαστε, αλλά κάνε κάτι για μένα». Δεν θα το έλεγα ποτέ. Αφού δεν το κατάλαβε εκείνος, εγώ δεν έπρεπε να το κάνω. Έτσι νομίζω δηλαδή. Όπως και να το κάνουμε, η γενιά σας εισήγαγε και κάποιες νέες μορφές δημοσιογραφίας, όπως η πονηρή δημοσιογραφία, η εκβιαστική δημοσιογραφία και η φυγή από την ανευθυνότητα. Αυτό που λέμε κάτι για το τίποτα. Τώρα θέλεις να με κάνεις να ντραπώ και να πω γιατί κάνω αυτή τη δουλειά. Γιατί βλέπω, επειδή παρακολουθώ όλα τα προγράμματα που μπορείς να φανταστείς, έχω ακόμα και τη νύχτα ανοιχτή την τηλεόραση, μήπως ακούσω διαφορετικό ήχο για κάποιο έκτακτο. Βλέπω πολύ σημαντικούς δημοσιογράφους να κάνουν τηλεμάρκετινγκ ουσιαστικά στις εκπομπές τους και με πληγώνει θανάσιμα αυτό το πράγμα.
Με πληγώνει θανάσιμα, γιατί πιστεύω ότι ο καθένας με τη μόρφωση που έχει, με το επίπεδο που έχει, με την προϊστορία που έχει, θα έπρεπε να αρνείται μερικά πράγματα. Με ρώτησες αν έκανα λεφτά πριν. Πώς να έκανε κατά αυτόν τον τρόπο? Έκανα όμως διαφημιστικά και εκεί κάποια λεφτά έκανα. Βέβαια τα κατάπια όλα. Δεν κράτησα τίποτα και δεν με ενδιαφέρει. Δηλαδή για μένα είναι το σήμερα, δεν υπάρχει το αύριο. Πώς να σωπάσω μέσα μου την ομορφιά του κόσμου. Ο ουρανός δικός μου, η θάλασσα στα μέτρα μου. Πώς να με κάνουν να τον δω τον ήλιο μ' άλλα μάτια, στα ήλιο σκαλοπάτια. Με μάθε η μάνα μου να ζω. Στου βούρκου μέσα τα νερά, ποια γλώσσα μου μιλάνε? Αυτοί που μου ζητάνε να χαμηλώσω τα φτερά. Θα με συγχωρέσετε αν σας πω πως όποτε σκέφτομαι τη Νιώτη εκείνης της γενιάς, της δικής σας, βλέπω τα απόνερα του Δεύτερου Πολέμου, την έναρξη του θανατηφόρου οχαδερφισμού, της αλληλοκλεψάνας και μιας δράκας ανθρώπων που είχε ως μότο «Ενώσο δεν κουτουλάω ακόμα στον τοίχο, τείχος δεν υπάρχει». Έχετε αντίρρηση? Όχι, δεν έχω, αλλά θα σου πω κάτι. Η δικιά μου γενιά, ενώ είχε προηγηθεί, που σου είπα και πριν ότι ήταν πολύ σημαντική η γενιά του 60-70, μετά από το 70 εμείς που ήταν η γενιά του, δεν θέλω να πω του Πολυτεχνείου γιατί το έχουν ευτελίσει πλέον, θα σου πω το εξής, ότι οι άνθρωποι αλλάζουν και μπήκανε σε ένα χορό ελευθερίας που δεν τον είχαν πριν. Και αυτή την ελευθερία δεν ξέραν τι να την κάνουν τελικά. Δεν μπορούσαν να τη χειριστούν. Και τι την κάνανε τελικά? Τη δεκαετία του 80, οι πολιτικοποιημένοι τότε, δεν μιλώ για την αριστερά, η πολιτικοποιημένη τότε νεολαία ξαφνικά ανακάλυψε το γυναικείο φύλο. Ξαφνικά ανακάλυψε τα μπουζούκια. Πού να γνέψει ο Λιβαδίτης στα αυτή τους ή πού να δούνε το σεφέρι. Αυτούς που μας μαθαίναν, δηλαδή οι προηγούμενοι εμάς, τη δική μου τη γενιά, μιλούσανε πάντα και με το σεφέρι. Μιλούσανε πάντα, δηλαδή όταν έκανα εγώ ένα λάθος μου λέγανε και αν δεν μπορείς να κάνεις τη ζωή σου όπως τη θες, τούτο προσπάθησε, μην την εξευτελίζεις. Και έκανα έτσι. Με βάζαν στη θέση μου με την ποίηση, κατάλαβες? Ναι, αλλά όμως εσείς αυτή τη στιγμή μιλάτε για μία περίοδο
που είναι η ζώσα περίοδος της δημοσιογραφίας για σας. Δηλαδή εσείς βρίσκεστε ενεργοί μέσα σε αυτή την περίοδο. Ενεργή είμαι και τώρα και θα είμαι μια φορά δημοσιογράφος, πάντα δημοσιογράφος, Δαβίδ. Κακά τα ψέματα. Γνωρίσαμε τον καθοδικό Αδαή Μεσάζοντα, σκουπιδόφιλο, δημοσιογραφίσκο, αυτά τα ωραία χρόνια που δεν έχει διαβάσει τίποτα, δεν ξέρει τίποτα, δεν μπορεί να μιλήσει, αλλά μιλάει παρόλα αυτά φωναχτά για τις ανάγκες του ρεπορτάζ και μισό λεπτό με ειδοποιούν από το κοντρόλ. Ναι. Έχεις απόλυτο δίκιο. Δεν αφήνουν να μιλήσει αυτό ο καλεσμένος τους. Περνάνε τη δική τους γραμμή, αυτή δηλαδή του αφεντικού. Εάν δεν ήμουν δημοσιογράφος, εγώ πιστεύω ότι θα είχα τρελαθεί. Δεν λένε όλες τις ειδήσεις. Τόσο τρόμο και τόση απεσιοδοξία δεν το έχω δει ούτε στη Χούντα. Γιατί πιστεύετε ότι το κάνουν αυτό? Πουλάει διαφημίσεις? Όχι. Πουλάνε καλό προφίλ στα αφεντικά. Αρχικά στο αστυνομικό ρεπορτάζ και κατόπιν η ημέρα με τη νύχτα. Πολιτιστική συντάκτης για ζωγράφους, ποιητές και μουσικούς. Τι προξένησε αυτή την διαμετρικά τεράστια ανατροπή? Ήταν οι πνευματικές σας ανησυχίες πιο μεγάλες? Γιατί κάποτε σας άκουσα να λέτε σε κάθε κτηνόδη φόνο οπουδήποτε είμαστε όλοι ανεξαιρέτως παρόντες, θύματα μαζί και θύτες. Ήταν εκείνη η φράση που έφερε αυτή την ανατροπή? Κοίταξε, όχι, δεν ήταν μόνο αυτή η φράση. Θα σου πω ότι έκανα αστυνομικό ρεπορτάζ στην εφημερίδα Βραδινή, αλλά παράλληλα έκανα και πολιτιστικά. Παράλληλα έγραφα από τα φαρμακεία που λένε, έγραφα εκθέσεις ζωγραφικής, έγραφα τα πρώτα θέματα, αλλά έγραφα και τα τελευταία. Έκανα κινηματογράφο. Το μυαλό σας ήταν στο αστυνομικό και η καρδιά σας στο πολιτιστικό? Όχι, η καρδιά μου είναι με ό,τι καταπιάνομαι. Ακόμα και στο αστυνομικό. Δηλαδή δεν μπορούσα εγώ τότε, δεν είχαμε βέβαια και αυτές τις τραγωδίες που έχουμε τώρα. Είχαμε όμως και μεγάλες. Ξέρεις τι γίνεται, Δαβίδ? Όταν εγώ πήγαινα σε ένα σπίτι που είχε χαθεί κάποιος, είχε δολοφονηθεί ή δεν ξέρω τι, δεν το ξεπερνούσα μετά. Γύρναγα πίσω, το έγραφα και μετά πήγαινα στην τουαλέτα και έκλαιγα. Έκλαιγα το παιδάκι εκείνο, τέλος πάντων, ας μην πούμε περιστατικά. Δεν μου πέρναγαν. Κι αν στα πολιτιστικά έκανα κάτι, είναι γιατί εγώ συμμετέχω στην αγωνία του ηθοποιού. Ξέρω τι σημαίνει να ανεβαίνεις πάνω στο σανίδι. Ξέρω τι σημαίνει να μην έχεις δουλειά το καλοκαίρι και πώς θα ζήσεις. Δεν μπορώ έτσι αφηρημένα να πω, γιατί έχω ζήσει πάρα πολύ το θέατρο βέβαια. Πήγαινα και έβλεπα 2-3 φορές μια παράσταση για να την κατανοήσω και να δω και των ηθοποιών την ερμηνεία. Είναι τραγικό να περνάς τους ηθοποιούς, να τους ρωτάνε τι φοράτε σήμερα και έχετε χωρίσει, και δεν τους ρωτάνε τι παίζουνε, τι έχουνε, γιατί ανεβάσαν αυτό το έργο, ποιος είναι ο σκηνοθέτης, τι θέλουν να δώσουν με την παράσταση. Μου έρχεται τρέλα με αυτό το πράγμα. Και εδώ στην Έρτα όταν ξεκινήσαμε, θα σου πω το εξής. Δεν ήρθα, έκανα ελεύθερο ρεπορτάζ. Δεν έκανα πολιτιστικά.
πεθαίνει ο Σκαρίμπας. Πεθαίνει ο Σκαρίμπας και στέλνουν την Γιάννα την Παπαδάκου που κάνει δικαστικό, είναι μια γυναίκα τεράστια σε δουλειά, είναι πολύ μεγάλη για μένα, και τη στέλνουν και λένε μα τι γίνεται ρε παιδί μου, δεν μπορεί να κάνει δικαστικό, να κάνει ελεύθερο, να κάνει και πολιτισμό. Εμένα μέτρο για μια ζωή ο πολιτισμός. Δηλαδή δεν μπορούσα να διανοηθώ ότι θα μπει τελευταία είδηση ότι πέθανε πολύ αργότερα, αλλά λέω ότι θα πεθάνει ο Κάρολος Κουν και θα το βάλουμε τελευταία είδηση με τα πολιτιστικά. Μου ερχόταν μια τρέλα. Η πρωτοπορία στην Ελλάδα είναι τέχνη. Δεν είναι τίποτα άλλο. Οι πολιτικοί ακολουθούν και δεν έχουν και καμιά πρωτοπορία. Ηθοποιός σημαίνει φως. Είναι καημός, πολύ πικρός και στεναγμός, πολύ μικρός και στεναγμός, πολύ μικρός. Απ' την ψυχή ως την ψυχή, την ψυχή ως την ψυχή, ως την ψυχή. Από ένα σημείο και μετά γίνατε ψυχήτη και σώματι υπερασπίστρια του πολιτισμού, λοιπόν, και εκείνη η φράση του Στανισλάβσκι, να αγαπάτε την τέχνη μέσα σας και όχι τον εαυτό σας μέσα από την τέχνη, και φτάνουμε τότε στην Υπουργό Πολιτισμού, την ιστορική Μελίνα Μερκούρη, και την απότομη συνάντησή σας. Είχα πάει στη Λυρική για να κάνω ένα ρεπορτάζ και έβλεπα τα καθίσματα, τα βελουδένια γδαρμένα, κομμένα, τα καμαρίνια ήτανε εσχρά, απλήρωτοι. Μου ήρθε λοιπόν κάτι στο κεφάλι εκείνη τη στιγμή, εγκεφαλικό που λένε. Και πηγαίνω στη Μελίνα, τη ζητάω ραντεβού στη Μελίνα, ήταν η αρχή τότε της πορείας της Μελίνας στο Υπουργείο, και πάω και από την ΕΡΤ. Τώρα λίμωνο να μην μου δίνανε. Δεν είχα κάνει σύμβαση εδώ, να φανταστείς, ήμουνα με τον μπλοκάκι. Πάω λοιπόν στη Μελίνα και της λέω, καλά, εσείς είσαστε υπουργός πολιτισμού και δεν ξέρετε τα προβλήματα που έχει η Λυρική? Και μου λέει, στην ΕΡΤ δεν είσαι? Ξέρεις, με αυτή τη φωνή την εκπληκτική. Λέω, ναι, στην ΕΡΤ, αλλά δεν μπορείτε να με απολύσετε γιατί δεν με έχουν προσλάβει. Είμαι με μπλοκάκι. Τι λες, παιδάκι μου, μου λέει. Μου κάνεις τέτοιες ερωτήσεις. Έλα μαζί μου στο Υπουργείο για σύμβουλος. Δεν πήγα γιατί ήμουνα τότε έτσι, είχα ένα ήθος ότι δεν μπορούσα να είμαι και στην ΕΡΤ και στο Υπουργείο. Όμως από τότε γίναμε φίλες, μιλάγαμε συνέχεια στο τηλέφωνο. Ήρθε η στιγμή που εγώ την έφερα σε επαφή με τον Γρηγόρη Φαράκο, με το ΚΚΕ, για να κατέβει δήμαρχος κάτω, και δεν στάθηκα εκείνη την εποχή μαζί της, παρόλο που δεν στάθηκα για πολλούς λόγους, αλλά ας μην τους αναφέρουμε. Να σας κάνω μια διάκριτη ερώτηση. Η οικογένειά σας ήταν αριστερή? Ο πατέρας μου τον λέγανε κομμουνιστή και γι' αυτό τον είχαν αποκληρώσει κιόλας η δική του, γιατί ήταν από πολύ πλούσια οικογένεια. Είχε παντρευτεί και μια φτωχιά τη μητέρα μου, οπότε καταλαβαίνετε ότι η μάνα μου ήταν δεξιά. Πολύ δεξιά όμως. Να φανταστείτε ότι ακόμα από το σόι της, που όλες κατά περίεργο τρόπο παντρεύτηκαν και οι 6 κόρες πάμπλου τους, δεν μου μιλάει κανείς. Δεν έχω μια καλημέρα από αυτούς. Ουσιαστικά γίνατε το μαύρο πρόβατο της οικογένειας. Κατάμαυρο θα έλεγα. Κατάμαυρο. Ξέρεις όμως, Δαβίδ, για να λέμε τα πράγματα όπως είναι, γαλουχήθηκα σε μια εφημερίδα που ήταν καθαρά δεξιά εφημερίδα. Αγαπούσα πάρα πολύ τους ανθρώπους εκεί, γιατί όταν είσαι παιδί, και εκείνοι ήταν μεγάλοι δημοσιογράφοι, ένιωσα μαζί τους σαν οικογένεια, αυτοί που δεν είχα, αν θέλεις. Άσχετα αν 2 χρόνια κάθισα χωρίς να πληρώνομαι και είχα το Σωτήρι, τον καφετζή μας, όπου έπαιρνα τσάι δανεικό και θα του το πλήρωνα όταν πληρωνόμουν. Εμένα ήταν η οικογένειά μου. Το βράδυ με παίρνανε μαζί και πηγαίναμε. Ο Δημήτρης Ρίζος,
ο Άγγελος ο Μιλιάδης, ο Ντίνος ο Βεντίκος. Με παίρναν όλοι και πηγαίναμε και τρώγαμε μαζί και κάναμε παρέα. Δεν ήξερε κανείς που ανήκω, Δαβίδ. Ναι, ο Τζόρτζης Αθανασιάδης που ήταν ο διευθυντής της Βραδινής, Ο εκδότης μας. και άνθρωπος κλειδί για τη δική σας τη ζωή, ήξερε όμως που ανήκετε. Δηλαδή δεν του ζητούσαν να σας διώξει από μια δεξιά εφημερίδα? Ναι. Εσείς κομμουνίστρια γνωστή. Κοίταξε, εκείνη την εποχή δεν ήταν τόσο ρομαντικά να λες ότι είσαι το Κομμουνιστικό Κόμμα, ότι είσαι οργανωμένος. Σε κυνηγούσαν και πολύ άσχημα, Δαβίδ. Σαν να φέρνετε την αντιδιαστολή με την σημερινή εποχή. Δηλαδή σήμερα έχει ρομαντικοποιηθεί το να λες ότι είσαι κομμουνιστής? Όχι, πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ καθαρό κόμμα. Είναι το κόμμα που έχει αρχές και δεν πρόκειται ποτέ να τις παραβιάσει. Αλλά ναι, κάποιοι τον βλέπουν και ρομαντικά. Ενώ είναι το πιο ρεαλιστικό κόμμα που υπάρχει. Λέει την αλήθεια έτσι όπως είναι. Όμως τότε το να μην έχεις γονείς, το να είσαι στο Κομμουνιστικό Κόμμα, σήμαινε μια τραγωδία για τον άνθρωπο που είχε αυτές τις δύο ιδιαιτερότητες. Δεν θέλω να πω τι σήμαινε. Ξέρει πολύ καλά ο κόσμος της δικιάς μου ηλικίας το πόσο τρομερό και φοβερό και ποταπό ήτανε, αν θέλεις. Όταν λοιπόν ανακάλυψαν οι συνάδελφοί μου ότι εγώ ήμουνα στο Κομμουνιστικό Κόμμα, ζήταγαν από τον Τζόρτζη Αθανασιάδη να με διώξει. Με φωνάζει λοιπόν ο Τζόρτζης, μου λέει θέλουνε να σε διώξω εσένα, τον άνθρωπο που εμπιστεύτηκα, που έδωσα τα κλειδιά της εφημερίδας μου όταν την είχε κλείσει ο Ιωαννίδης. Μου πέταξε τα κλειδιά της εφημερίδας και μου τα έδωσε και εκεί συνειδητοποιώ και του λέω πήγα να του πω έρχεται και μου έκανε έτσι και λέει εγώ φεύγω για μια εβδομάδα, πηγαίνω στο Πόρτο Ύδρα και πάρε τα κλειδιά της εφημερίδας και μείνε εσύ εδώ μόνη μου, κλειδωμένη με αλυσίδες και τα λοιπά η εφημερίδα. Και εκεί κατάλαβα ότι έρχεται ο Καραμαλής. Τέλος πάντων, πάω από το ένα θέμα στο άλλο. Όταν λοιπόν και μου λέει η Μαριέτα που ήταν φίλη μου, αδερφή μου, την αγαπώ πάρα πολύ, πήγαινε στον μπαμπά και πες του ότι είσαι του Κύρκου, όχι του Φλωράκη. Εγώ λοιπόν με την νεανικό μου ενθουσιασμό, αν θέλεις, ότι και τον κόσμο θα αλλάξουμε και όλα θα αλλάξουν, εγώ λέω εγώ δεν μπορώ να προδώσω. Και όταν πήγαμε μέσα στον πατέρα της, μου λέει ο Τζόρτζης κάθισε να φύγει Μαριέτα, κάτσε. Και κάθισε και μου έκανε μερικές ερωτήσεις. Μου λέει ό,τι και να γίνει εδώ θα είσαι. Εγώ σου είχα εμπιστοσύνη σαν παιδί, εντάξει μεγάλωσα και εγώ λιγάκι, έγινα ενήλικη δηλαδή, σου έχω και τώρα. Άλλα θέλω κι άλλα κάνω, πώς να σου το πω. Έλεγα περνούν τα χρόνια, θα συμμορφωθώ. Μα είναι δώρο αδώρο να αλλάξεις χαρακτήρα. Τζάμπα κρατάς λογαριασμό, τζάμπα σωστός με το στάνιο. Έξω φυσάει αέρας κι όμως μέσα μου, μέσα σ' αυτό το σπίτι πριγκίπεσσα μου, το φως σου και το φως χορεύουν γύρω μας. Απίστευτος ο κόσμος κι ο χαρακτήρας μας. Παρ' όλα αυτά,
Πρέπει να το πω και αυτό, γίναν μηνύσεις από το δικηγόρο του κυρίου Τζόρτζη, από τους δεξιούς, ότι να φύγω για την Οικόβα του Κουκουέ και τέτοια. Καμία σχέση στο Κουκουέ, ούτε το ενδιέφερε τώρα που ήμουν εγώ και τι έκανα. Παρόλο που είχα κατευθείαν καθοδήγηση από το πολιτικό γραφείο, δεν ήμουν σε κόβες εγώ και τέτοια. Παρόλα αυτά ένιωσα, για να είμαι ειλικρινής, από το 81 και ύστερα κάπως ελεύθερη. Ήταν σκληρή η περίοδος της Χούντας τότε. Πολύ. Πόσο σκληρή ήταν η μέγενη της λογοκρισίας? Θα σου πω κάτι. Μέσα στη βραδινή ήτανε ο αδερφός του Άρη Βελουχιώτη, διευθυντής σύνταξης, ο Μπάμπης Κλάρας. Ήτανε ο Ηλίας ο Μαλάτος, το γραφείο τύπου του Παπαδόπουλου. Όταν μπήκαν οι εσατζίδες μέσα στη βραδινή και έγινε τότε το μεγάλο, το τραγικό, τέλος πάντων γίναν πολλά. Μπήκανε μέσα οι εσατζίδες, ο Σπανός, ο περιβόητος Σπανός, έρχεται με το όπλο εδώ πέρα. Με είχαν καρφώσει. Ποιος με κάρφωσε τώρα, στο είπα πριν το όνομα, δεν θέλω να το αναφέρουμε. Μαζί με τον φίλο μου που παραμένει φίλος μου με εισαγωγικά. Εντάξει, παιδί ήταν και αυτός τότε, δεν βαριέσαι. Είχαν υποπτευθεί ότι εγώ κάποια σχέση έχω με το πάρε δώσε με τον Καραμαλή. Το είχαν καρφώσει, γιατί τι ήτανε, μην ξεχνάς. Τότε ήταν τυπογραφία, ήτανε ο Τσίγκος, ήτανε 1000 πράγματα. Δεν μπαίναγε μέσα από το κομπιούτερ, από το τελεία και τελείων έβγαινε η είδηση. Υπήρχε μια ολόκληρη διαδικασία, αρχισυντάκτης, πρώτο θέμα, ποιος κτλ. Και είδα το Βεντίκο να τρώει το άρθρο, το τρώγε, να το καταπιεί για να μην το πιάσουνε, και τον Αλέκο το Μάλι που πρόσφατα πέθανε, όταν εν πάση περιπτώσει έκανε τις ασκήμιες του ο Σπανός με τα πρωτοπαλίκαρά του, να του λέει σαν δεν τρέπεσαι, δεξιός ο Μάλης, έτσι, σαν δεν τρέπεσαι, τι έρχεσαι εδώ και κάνεις σε μια κοπελίτσα. Βέβαια δεν γλίτωσα, αλλά εντάξει, δεν έχει σημασία τώρα, αυτά δεν θέλω να τα συζητήσουμε. Αυτά. Μέσα σε μια ώρα βάσταξε σαν δάκρυτη μάνα Παναγιά. Πόσα βολιά σπήρανε γέμουσε μια ώρα και σε μαρμάρωσανε στην ξερολιτιά. Μέσα στα ερειπία στέκει σαν αηδώνα κατά μεσήμερο και θρηνολογεί. Κάλεσε το χάρωτα σε κρυφόν αγώνα, πες και στη χάροντισσα να σε λυπηθεί. Σε μακρύ τραπέζι θα έρθουν να καθίσουνε μάνες και παιδιά. Μέρα αναστάσιμη κι
κι ο λαός τα παίζει τα πολλά τραγουδιά του για τη λευτεριά, τα πολλά τραγουδιά του για τη λευτεριά. Οπότε η επόμενη ερώτηση που έλεγα, αν η επαναστατική σας φύση σας έβαλε σε μπελάδες. Εντάξει. Σε τι μπελάδες με έβαλε, απλά δεν σου τελείωσα και θα ήθελα να το πω αυτό, ότι όλοι οι άνθρωποι που είμαστε μαζί τρώγαμε, πίναμε, είμαστε δεμένοι έτσι. Ο Δημήτρης ο Ρίζος έβγαζε και μια εφημερίδα, τη Γάτα ή το Γάτο, δεν θυμάμαι τώρα καλά, που ήταν εναντίον της Χούντας, κρυφά την έβγαζε σε ένα υπόγειο στην πλάκα. Παρόλα αυτά όμως, όταν ήρθε ο Καραμαλής και με πετάγανε, πήγα εγώ στο αεροδρόμιο μαζί με τον Εύερ, τον Αβέροφ και τον Τζόρτζι για να του δώσουμε την εφημερίδα «Έρχεται». Ήταν η εφημερίδα, έγραφε «Έρχεται». Και όταν γυρίσαμε στην εφημερίδα με πετάγανε στα, ξέρεις έτσι, και ένα πράγμα, μια χαρά, Δαβίδ, μια χαρά που δεν περιγράφεται και δεν έχει σημασία το ότι ήταν ο Καραμαλής και δεν ήταν ο Φλωράκης, ο Καραμαλής ήτανε. Και όλος ο κόσμος τον έλεγε Θεό τότε και έβγαινε με τα κεράκια και μην ακούς τώρα μετά από χρόνια τα διάφορα που λένε, γιατί οι άνθρωποι αλλάζουν όπως αλλάζει ο άνεμος. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι ζητούσαν από τον Τζόρτζ τον Αθανασιάδη να φύγω. Κατάλαβες. Αυτό με πλήγωσε πάρα πολύ. Προχώραγα στον δρόμο, θυμάμαι, στην 3η Σεπτεμβρίου και έκλαιγα φεύγοντας από τη βραδινή που δεν μου μιλούσανε πια. Άρχισαν δικηγόροι πράγματα. Προχώραγα στον δρόμο στην 3η Σεπτεμβρίου για να πάω σπίτι μου, τότε έμενα ακόμα στο κέντρο της Αθήνας και ξαφνικά βλέπω μέσα σε ένα γκρι αυτοκίνητο έναν άντρα να μου κάνει έτσι. Ήταν ο Γρηγόρης ο Φαράκος. Πέταξα, Δαβίδ μου. Πού να βρω την ψυχή μου, το τετράφυλλο δάκρυ. Πού να βρω την ψυχή μου, το τετράφυλλο Ξέχασα και το κλάμα, ξέχασα και τα πάντα. Είναι πώς νιώθεις και όταν είσαι νέος, τα νιώθεις όλα και τα ερμηνεύεις διαφορετικά. Τώρα βλέπω ότι κι εγώ φταίω σε πολλά, είχα έτσι ένα φανατισμό. Ποιο ήταν το πιο τρομερό πράγμα που είδατε με τα μάτια σας στην περίοδο της Χούντας, που βιώσατε? Τον πυροβολισμό στο γραφείο του Τζόρτζη Αθανασιάδη, που δεν τον πετύχανε τότε, και τον φόβο που είχαμε πολλές στιγμές, δεν μπορώ να πω μία μόνο. Κάποια στιγμή τη μεγάλη αγωνία, η πλάκα είναι ότι την πέρασα περισσότερο, εντάξει, γιατί δεν θέλω να συνεχίσω να λέω κατά την περίοδο της Χούντας που όλοι για τη Χούντα μιλάνε. Το μεγαλύτερο φόβο όμως τον πέρασα επί Ανδρέα Παπανδρέου. Όταν μας ειδοποίησαν ότι γίνεται Χούντα, θα ρίξουν τον Ανδρέα και γίνεται Χούντα. Δεν θα σας πω τις κρυψώνες, θα σας πω μόνο τις σοκολάτες που πήραμε, γιατί δεν ξέραμε πόσες μέρες θα μείνουμε εκεί που θα πηγαίναμε, και κοιμόμαστε για αρκετές μέρες με ένα blue jean, ντυμένοι έτσι, με ζακέτες και τα λοιπά, και είχαμε διάφορα πράγματα για να τα βγάλουμε πέρα. Καλά, δεν έγινε τίποτα ποτέ, αλλά δεν έχει σημασία. Όταν έπεσε η Χούντα, είδατε να πέφτουν και κάποιες μάσκες μαζί? Υπήρξαν άνθρωποι που τράβηξαν άλλη ρότα από αυτή που είχαν κατά τη διάρκεια? Βέβαια. Να φανταστείς ότι ο άνθρωπος με κάρφωσε στη βραδινή ότι ανήκω στο Κομμουνιστικό Κόμμα ήταν αριστερός. Μετά. Πριν είχε προσωπικές σχέσεις με ένα άτομο στην εφημερίδα που είχε άμεση σχέση με τη Χούντα. Και θα σου πω και κάτι, αν και έχει πεθάνει, ήταν ένας συνάδελφος που μου είπε όταν είχε πέσει πια η Χούντα,
Μιλάγανε δήθεν μπροστά εκεί, τσίμπησα εγώ. Ξέρεις, απόψε θα σκοτώσουν το Φλωράκι. Έχουμε μάθει. Ήξερα εγώ ότι αυτός ο άνθρωπος την περίοδο της Χούντας, γιατί ξέραμε και εμείς, δεν ξέρανε μόνο αυτοί τι κάνουμε εμείς, την περίοδο της Χούντας έδινε το φοιτηταριό και σηκώνομαι εγώ, τρέχω να πάω να ειδοποιήσω, θα σκοτώσουν απόψε το Χαρίλαο. Και ο άνθρωπος, η γυναίκα που με ακολούθησε, αυτή με κάρφωσε πάλι. Τέλος πάντων, οι δημοσιογράφοι, έτσι, και οι δύο. Αυτόν όμως τον κύριο, επειδή για πάρα πολύ καιρό ακολουθούσα τον Πατριάρχη τον Βαρθολομαίο, μια υπέροχη προσωπικότητα, έναν άνθρωπο που νιώθω περηφάνεια που έκανα μαζί του ρεπορτάζ, τον βρήκα στην Ελβετία και είναι να μιλήσει ο Πατριάρχης Βαρθολομαίος. Έχουν έρθει όλοι οι δημοσιογράφοι από όλα τα κανάλια και τα λοιπά, αλλά ο Βαρθολομαίος με το δικό μας συνεργείο θα μίλαγε και τον βλέπω. Και ενώ έχουν καθίσει όλες οι φίρμες ελληνικής δημοσιογραφίας, μόλις τον βλέπω, γιατί έκανε δημόσιες σχέσεις σε κάτι που είχε σχέση με το Πατριαρχείο, λέω συγγνώμη του Πατριάρχη, εγώ δεν μπορώ να μπω μέσα. Ήξερα ότι το μεγάλο ξύλο το φάγα από αυτόν, δηλαδή. Δεν μπαίνω μέσα, του λέω. Μα χρυσή μου, βρακαλή μου, μου έλεγε ο Μελίτων που ήταν μαζί του. Λέω δεν μπορώ. Δεν μπορώ να μπω μέσα. Βγαίνει λοιπόν μεγάλο όνομα, εφοπλιστής εν πάση περιπτώσει, και μου λέει τι πρόβλημα έχετε. Του λέω δεν θα το πω γιατί εγώ δεν είμαι συνηθισμένη να καρφώνω. Στο επιτελείο σας είναι κάποιος που δεν μπορώ να τον ανεχθώ. Τελείωσα. Τέλος πάντων, να μην τα απολογώ, γιατί ήταν τότε και ο πρόεδρος της ΕΡΤ, ο Γιαννακόπουλος, και ο Βαγγέλης ο Βενιζέλος εκεί καλεσμένοι. Και έρχονται έξω, τι γίνεται, γιατί δεν μπαίνεις μέσα, δεν ξεκινάει, τι πράγματα κάνεις. Όχι, δεν μπαίνω, απολύστε με. Έτσι σε αυτή την τρέλα είχα. Γιατί είδα τις εικόνες μπροστά μου που δεν μπορούσα να τις αποφύγω. Αυτά. Σαφώς δεν πήγα, απολύθηκε εκείνος. Смуглянка, молдаванка, собирает виноград. Я бледнею, я краснею, захотелось вдруг сказать: станем над рекою, зорьки летние встречать. Раскудрявый, клен зеленый лист лесной, я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый лесной. Отвечала парню Влад, партизанский, молдаванский, собирается отряд. Нынче рано партизаны дом покинули родной. Ждет тебя дорога, партизан в лес густой. Раскудрявый, клен зеленый лесной. Здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый лесной. Раскудрявый, да клен зеленый лесной. Из клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да кудрявый, да раскудрявый лесной. Χαρίλαος Φλωράκης. Ήταν σοφός άνθρωπος. Ήσασταν κοντά του. Ναι, ήμουνα κοντά του σε ταξίδια. Να σου πω κάτι, Δαβίδ, παρόλο που ήμουνα σε αυτό το χώρο πολιτικά και τα λοιπά, και που μέσα μου είμαι ακόμα, δεν το συζητάμε, όταν περνάς από εκεί δεν πολύ δύσκολα φεύγεις. Θα πρέπει να μην πίστευες τίποτα. Ο Χαρίλαος λοιπόν για μένα ήταν ένας άνθρωπος με μια σοφία, λαϊκή σοφία. Ήταν κοντά στον άνθρωπο. Ο Χαρίλαος πρέπει να αγαπούσε πάρα πολύ τον άνθρωπο, από ό,τι νομίζω. Και τον αγαπούσα παρόλο που εγώ ήμουνα το παιδί του Φαράκου, που υπήρχε κάποιος διαχωρισμός. Όταν λοιπόν
Ήμουνα στο συνέδριο, μέλος του συνεδρίου, δηλαδή τότε που έγινε ο διαχωρισμός του συνασπισμού και η διάσπαση. Και περιμένανε να πάω, βέβαια, τα παιδιά του Φαράκου. Λέγανε, μα είσαι τρελή, θα κάτσεις με τους γέροντες. Παίρνω κι εγώ το μικρόφωνο και λέω, αυτούς που εσείς λέτε γέροντες δεν έχουν ούτε μια άσπρη τρίχα στην καρδιά τους όπως έχετε εσείς. Αυτοί οι ίδιοι ήτανε, που ήταν οι κολλητοί του Χαρίλαου. Αυτοί σκέφτηκαν ότι Χαρίλαος ήταν γέρος ξαφνικά. Ακούτε την αφιερωματική εκπομπή «Τιμή Σένεκεν» με τον Δαβίδ Ναχμία. Το τιμόμενο πρόσωπο σήμερα, η δημοσιογράφος Δήμητρα Γκουντούνα. Έχω περιπλανηθεί στον ανθρώπινο χάρτη. Μόνο που οι βόλτες μου έγιναν όλες με ποδήλατο και τελικά ήταν επώδυνες. Δεν υπάρχει ιστορία. Περπάτησα δίπλα από αυτήν. Προσωπικά δεν νομίζω πως έχω να δώσω κάτι περισσότερο εκτός από το πάθος μου για αυτή τη δουλειά. Τη δημοσιογραφία που τόσο πολύ αγάπησα. Δύο κουβέντες του Τάσου Λιβαδίτη κλείνουν την πορεία μου. Πάντα ο δολοφόνος και το θύμα, μια νύχτα άξαφνα, παίρνουν τον ίδιο δρόμο. Γιατί σημασία έχει ποιος θα πεθάνει με λιγότερη μοναξιά. Δημοσιογράφος εν τέλει σημαίνει μια γεμάτη ζωή με άδεια χρόνια. Συναπαντήματα με ανθρώπους που εμείς γνωρίσαμε στα κατοπινά χρόνια ως διάσημους δημοσιογράφους. Σου έχω πει ήδη για τον Βασίλη Ραφαηλίδη, για τον Κώστα Σταματίου, φίλος μου και αγαπημένος Γιώργος Πηλιχός. Καλά, για την Έμι Πανάγου δεν συζητώ, δεν έβγαινα στην τηλεόραση αν δεν την έπαιρνα τηλέφωνο να της πω με πολύ μεγάλη αγωνία μήπως κάνω λάθος εδώ, μήπως κάνω εκεί, μήπως τ' άλλο. Μεγάλη δασκάλα και μεγάλη δημοσιογράφος, Δημήτρης Γιαννουκάκης, Κωστής Μπαστιάς. Αυτή ήταν στη Βραδινή.
Ο Δημήτρης ο Γεννουκάκης. Ο στιχουργός λέμε, που έχει γράψει και πολλά ελαφρά τραγούδια. Ναι, Φερμάνογλου. Άλλος επίσης στιχουργός. Ο οποίος είχε γράψει το «Τι είναι αυτό που το λένε αγάπη, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό». Αυτό που το λένε αγάπη, τι είναι αυτό, τι είναι αυτό που κρυφά τις καρδιές οδηγεί κι όποιος το νιώσε το νοσταλγεί. Τι είναι αυτό που το λένε αγάπη, που σε κάνει να λες τα σκοπά. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Ήτανε Κωστής Μπαστιάς. Κωστής Μπαστιάς σημαίνει εθνικό θέατρο, έτσι. Οι άνθρωποι που μου έδιναν το φως κατά κάποιον τρόπο, δηλαδή τους παρακολουθούσα εγώ. Δεν χρειαζόταν να μου πούνε κάτι. Ο Γιαννουκάκης είχε γράψει ένα ποίημα για μένα. Ένα ποίημα, και θα το πω με μεγάλο καμάρι, είχε γράψει και ο Κωστής Βάρναλης. Όταν πήγα στο νοσοκομείο να τον δω, μας πήγε ο Σπύρος ο Μαρκαντώνης μαζί με την Όλγα την πολύ του. Έφευγε τότε από τη ζωή. Ήταν 1972. Μας κάνει ολόκληρη ιστορία που πήγαμε στον Βάρναλη, επειδή ήταν κομμουνιστής. Πήγαμε και τον είδαμε άρρωστος στην γενική κλινική εδώ και μας έγραψε ποίηματα και ο Σπύρος ο Μαρκαντώνης που είχε μια εφημερίδα τα δημοσίευσε. Ναι, με τους ποιητές έχω μια πολύ μεγάλη έτσι αδυναμία, για να είμαι ειλικρινής. Η ποίηση για μένα μετράει. Ίσως γιατί στο ημερολόγιο του πατέρα μου που βρήκα τρομακτικά κομμάτια και δικής του ποίησης, αλλά και πολύ σημαντικών ανθρώπων. Δηλαδή βρήκα ποίηση του Παλαμά, του Τάσου Λιβαδίτη, που ακόμα ο Λιβαδίτης δεν ήταν γνωστός στον κόσμο. Εσείς τον γνωρίσατε τον Τάσο Λιβαδίτη? Βέβαια τον γνώρισα. Τον γνώρισα από τον Γιώργο τον Ντουατζή, όπου του πήρα μία συνέντευξη και μάλιστα έχω την κασέτα του. Έχω μία κασέτα την οποία πρέπει να ακούσεις και να την κάνεις εκπομπή, γιατί ο ποιητής λίγο πριν πεθάνει έκλαιγε στο τηλέφωνο για την πίκρα που του δώσαν, δεν λέω ποιοι, και το ότι πια ζητούσε την ικανοποίηση όλων του των αγώνων από το Θεό. Είναι η πρώτη φορά που το λέω, Δαβίδ. Είναι μία πτυχή που θα σου δώσω και άλλη μια κασέτα με το Λουντέμι. Το ξέρεις αυτό, το ξέρεις από την κόρη του που σου το είχε πει σε δικιά σου εκπομπή, που κλαίει κι αυτός και ζητάει να γυρίσει στην πατρίδα. Παίξατε κάποιο ρόλο σε αυτό το... Ναι, ζητούσε να γυρίσει στην πατρίδα. Μου έλεγε στο τηλέφωνο, έχω την μαγνητοτενία εννοώ, να γυρίσω να φιλήσω το χώμα της πατρίδας και σπεθάνω. Το έλεγε όμως μέσα από την καρδιά του. Είναι τόσο πολλά και τόσο σπαραχτικά αυτά που νιώθω, που δεν μπορώ να σας τα πω, είναι αδύνατο. Θάλασσά μας που είχα τόσα χρόνια να την δω, Θεσσαλονίκη που είχα 35 χρόνια να την δω, αλλά πιο πολύ με συγκίνησε η ψυχή των ανθρώπων που έτρεμα μήπως την δω αλλαγμένη. Μήπως δεν βρω την ελληνική ευαισθησία. Πήγα λοιπόν στο Βας Βας. Βας Βας ήταν ο πολιτικός συντάκτης της Βραδινής, ο οποίος επί Καραμαλή έγινε υπουργός τύπου και πληροφοριών, δεν θυμάμαι πως λεγόταν τότε. Και ο Βας Βας, ο οποίος ήταν εξέχουσα μορφή, έτσι, δεν ήταν ένας δημοσιογράφος απλός πολιτικός, του πολιτικού ρεπορτάζ, τρομερή φυσιογνωμία. Αυτός προσπαθούσε να μου μάθει τον Καντ και να τον αναλύσω. Εποχή που δεν είχα ιδέα ποιος είναι ο Καντ. Τέλος πάντων. Λοιπόν, και τον έφερε πίσω, Δαβίδ. Και τον έφερε στην Ελλάδα. Δεν έζησε πάρα πολύ, αλλά εσύ τα ξέρεις καλύτερα πια την πορεία του Λουντέμι. Κι άλλος ένας άνθρωπος που ήταν πολύ μεγάλη δημοσιογράφος,
σου έδωσε όλη της την εμπιστοσύνη που με τίμησε και μένα με συνέντευξη, αλλά εσένα πολύ περισσότερο η Μαρία Ρεζάν. Και αυτά πρέπει να τα λέμε. Στην Ανδαλουσία ζούσε μια φορά δράκος μεγαλόνια και λόγιον φτερά. Ρήμαζε τα σπίτια του φτωχού κοσμάκι και στα ζυκαρδιά του πίσα και φαραμάκι. Παραμύθι, παραμύθι που είναι τόσο αληθινό. Με πουγγί γεμάτο κι άδεια κεφαλή διάλεξε για νύφη τη μυριοκαλή. Μα η γλυκιά αγάπη ο λαός το ξέρει, όταν την αρπάζεις γίνεται μαχαίρι. Παραμύθι, παραμύθι που είναι τόσο αληθινό. Ξόφλησε ο δράκος ώρα του καλή, πήρε τον καλότη σημυριοκαλή. Κι ο λαός που ξέρει κι όλα τα νογάει, μόνο της αγάπης τ' άστρο προσκυνάει. Παραμύθι, παραμύθι που είναι τόσο αληθινό. Και πάμε λίγα χρόνια αργότερα στην ΕΡΤ, 1984, αν δεν κάνω λάθος. Κάνεις λάθος. Ήρθα μόλις τη βραδιά που ήρθε ο Ρωμαίος στην ΕΡΤ, που είπε ο Ανδρέας ανεβείτε απάνω, ήταν Ρωμαίος, Πέτρος Πολίτης, Γιάννης Ψιστάκης. Θα παίρνανε τις θέσεις. Ήταν να πάω στο βήμα και με παίρνει ο Πέτρος και μου λέει να σου πω, εμείς θα φύγουμε από το βήμα, Δήμητρα. Πάμε απάνω, μας το είπε ο Ανδρέας. Εγώ δεν σκέφτηκα πολύ, ίσως και να έκανα λάθος, ήρθα πάνω. Δεν τους άρεσε η φωνή μου στο γραφείο ρεπορτάζ. Δεν είχαν αλλάξει ακόμα τα πράγματα, μην νομίζεις. Ξέρετε ότι για άλλες δύο προσωπικότητες έχω αυτό το τεκμήριο που δεν άρεσε η φωνή τους. Η μία ήταν η Σοφία Βέμπο, που δεν την αφήσαν να ηχογραφήσει. Μετά βέβαια ηχογράφησε 851 τραγούδια, αλλά δεν έχει σημασία, έχει αποτυχημένη. Και άλλη μία ήταν η Μαρία Ρεζάν, που της λέγανε ότι η φωνή της ήταν σαν τον Καραμήτρο. Και αυτή έκανε καριέρα τελικά με τη φωνή της στο ραδιόφωνο. Εμένα μου άρχισα να κάνω ρεπορτάζ και με ειδοποίησε η χολύπτερια που είχαμε τότε στις ειδήσεις και μου λέει Δήμητρα φύγε, δεν σε πάει ο τάδε, που αυτός ο τάδε που έκανε τις εκπομπές για τον Μπογιάτη ήρθε μετά στην ΕΡΤ και κατάφερε και με έδιωξε. Μετά από 25 χρόνια ήρθε, συναντήθηκαν πάλι οι δρόμοι μας. Με βλέπει στο διάδρομο της ΕΡΤ και μου λέει είδα το μισθό που παίρνεις, γιατί τότε ήταν κάτι 50 και κάτι 30, κάτι 40.000 και τρελά πράγματα. Είδα το μισθό που παίρνεις και δεν το πιστεύω, εσύ που καθιέρωσες τα πολιτιστικά στις ειδήσεις. Και του λέω για να μου το λες εσύ κάτι δεν πάει καλά. Και μου ήρθε μετά το χαρτί και τα λοιπά. Άρχισε σιγά σιγά να μου παίρνει το τηλέφωνο, γιατί είχα και 100 ιδιότητες κάτω, έτσι. Να μου παίρνει το τηλέφωνο, να μου παίρνει το γραφείο, να μου λένε είπα άντε για χαρά και αμύγδαλα, θα μπω στη σύνταξη και σας γράφω όλους στα παλιά μου τα παπούτσια. Κυρία Γκουντούνα, εδώ που τα λέμε, δεν είναι και για υπερηφάνεια
να βρίσκεται κανείς μέσα στα δημοσιογραφικά πράγματα στη δεκαετία του 80 που εσείς βρισκόσασταν. Κομματική εντεταλμένη, προπαγάνδα κάθετη και ένας Μάνος Χατζηδάκης να υβρίζεται χυδαία από τον πυρήνα του συστήματος που σας είχε προσλάβει. Εσείς αντιδράσατε σε αυτό? Μα η μόνη συνέντευξη που βγήκε ήταν από την ΕΡΤ υπέρ του Μάνου Χατζηδάκη. Εκεί κιόλας συνδεθήκαμε. Δεν μου έκανε κανείς παρατήρηση. Κανείς δεν μου είπε τίποτα. Και θα σου πω κάτι, Δαβίδ. Πόσο κομματική ήταν η τηλεόραση, από τους Πασόκες, γιατί για αυτούς μιλάς. Πόσο κομματική ήταν όταν ξαναεπανήλθα στην ΕΡΤ με τον Γιώργο Δουατζή και στις 13 μέρες του Γιάννη Κάτρη, ο οποίος σηκώθηκε από τη θέση του καημένος και λέει: αν θα κάνω κάπου σύμβαση, θα κάνω σε εσάς. Ιδάλλως θα φύγω από αυτή τη θέση. Δεν πρόλαβα, ο άνθρωπος έφυγε. Αλλά εγώ έκανα όμως σύμβαση με την ΕΡΤ. Με ποιον? Με τον Πάνο Λουκάκο, ο οποίος έστειλε το 100 να με ειδοποιήσει στην κηδεία, στον διακοφτό. Αυτό ήταν 1984. Γι' αυτό μου είπες 84 πριν. Τότε προσελήφθη. Θυμόμουν ότι ήταν η κηδεία του Διονύση Παπαγιαννόπουλου. Ναι, ήταν η κηδεία του Διονύση Παπαγιαννόπουλου. Και ενώ γυρνάμε με το συνεργείο μας προς την Αθήνα, μας σταματάει ένα 100 και εγώ λέω: Παναγία μου, χούντα. Έγινε, γιατί λένε η Δήμητρα Γκουντούνα είναι μαζί σας, λέω: έγινε χούντα. Κρατιέμαι εγώ από εδώ. Και μου λένε: α, συγχαρητήρια, γίνετε μόνιμοι στην ΕΡΤ. Και έχω μείνει. Καλή σας μέρα, Έλληνες, όπου και αν βρίσκεστε. Καλημέρα στους Έλληνες της Αυστραλίας, της Αμερικής, της Αφρικής, της Ευρώπης, των Βαλκανίων, τους φοιτητές που πολύ πολύ αγαπάμε και μας βλέπουν καθημερινά. Καλημέρα στην Κύπρο μας, καλημέρα στο Ισραήλ. Τρίτη σήμερα και έτσι, αν ανοίξει κανείς τα ραδιόφωνα ή την τηλεόραση από τις 6 το πρωί, και αυτό συζητούσαμε λίγο πριν κατέβει το σήμα και μας ανοίξει αυτή την εκπομπή, ότι αν δει τις ειδήσεις για να ακούσει τον πολιτικό λόγο θέλει να δραπετεύσει από αυτή τη χώρα. Ο πιο πολλής κόσμος σας θυμάται από την εκπομπή «Όπως μας αρέσει», που έκλεινε όλη τη δική σας προσωπικότητα και αποτέλεσε προπομπό του «Έχει γούστο» με την Μπίλιο Τσουκαλά. Ήτανε δύο παράλληλες εκπομπές που απλώς εμείς τι κάναμε. Άκουσα, Δαβίδ, να καταλάβεις πως έγινε αυτή η εκπομπή. Εγώ είμαι υπεύθυνη των πολιτιστικών για τα δελτία ειδήσεων και προϊσταμένη του αρχείου. Είναι ο Κωνσταντίνος Αλαβάνος γενικός διευθυντής, ο Παν πρόεδρος. Μπαίνω στο ασανσέρ λοιπόν με τον Κώστα τον Κοβέο. Συνάδελφός μου 20 χρόνια, αγαπημένος και φίλος μου, αδερφός μου. Μπαίνουμε μέσα στο ασανσέρ και είναι ο Κωνσταντίνος Αλαβάνος, ο οποίος μ' ήξερε από τη Μελίνα και τα λοιπά, μ' ήξερε από ρεπορτάζ που έτρεχα, έκανα, και μου λέει: Δήμητρα, πρέπει να σταματήσει μια εκπομπή τη Δευτέρα, εκβιάζουν την ΕΡΤ οικονομικά. Λέω: και τι να κάνω? Να βγει τη Δευτέρα με εκπομπή. Μα τι λέτε, του λέω, είναι Παρασκευή βράδυ μάλιστα. Τι λέτε, του λέω, Παρασκευή και να βγω τη Δευτέρα? Εσύ θα τα καταφέρεις. Γυρίζω λοιπόν και του λέω κι εγώ εκβιαστικά: αν πάρω μαζί και τους συναδέλφους μου, τον Κώστα και τον Γρηγόρη, το Μελά, τότε ναι, του λέω εγώ. Και πραγματικά έτσι έγινε και καθίσαμε τη νύχτα και ο Αλαβάνος μαζί μας και η Μαρία η γραμματέας του και η Κατερίνα η Κατοτάκη, που δεν με πήγαινε πολύ η Κατερίνα ποτέ, αλλά εν πάση περιπτώσει καθίσαμε όλοι και φροντίσαμε να κάνουμε μία εκπομπή. Του λέω: κοίταξε να δεις, γενικιά μου αγαπημένα, εγώ αυτό που μπορώ να κάνω είναι να καλέσω ηθοποιούς και τραγουδιστές και να μπορέσουμε να κάνουμε ένα πρόγραμμα που να έχει και τραγούδι, να έχει και λόγο και να μάθει ο κόσμος ό,τι μπορεί και να έχουμε και μουσική. Και έτσι και έγινε. Έτσι και έγινε και μας ακολούθησαν πολύ μετά. Και κάναν και καλύτερες εκπομπές από εμάς. Και έτσι και έγινε και αυτή η εκπομπή, ταυτίστηκε λιγάκι και με την ατιμελησία, εν πάση περιπτώσει, και την ελευθερία μέσα στο χώρο. Ναι. Να είμαστε ευγενείς, φέρνατε από τσολιάδες μέχρι επιστήμονες της NASA. Μέσα ναι, κοίταξε τώρα, ξέρω που το πας. Που ήταν, αν είμαι ρατσίστρια, θες να μου πεις. Τώρα, είμαι. Όταν έρχεται, φιλοξενείς κάποιον
από άλλη χώρα, μην το πω τώρα, δεν έχει σημασία, και έρθε και σου λέει η Κέρκυρα και η Ήπειρος είναι δικιά μας και δεν είναι ελληνική, τι να έκανα, Δαβίδ? Τον έβγαλε έξω από το στούντιο. Εσύ τι θα έκανες? Θα τον έβγαζε έξω από το στούντιο. Τότε, μα ήσουν εκεί νομίζω. Η ζωή μου όλη είναι ένα τσιγάρο που δεν το γουστάρω κι όμως το φουμάρω. Κι όταν γίνει κόπα κέρασμα στο χάρο, όταν έρθει η ώρα και τον έτρακαρω. Βρεθήκατε κάποια στιγμή και μείνατε και μόνιμα για ένα διάστημα στο Παρίσι? Ναι, βρέθηκα και εκεί. Μ' αρέσει που μου δίνετε μικρή απάντηση. Ναι, γιατί μου φέρθηκαν πάρα πολύ καλά, Δαβίδ, για να μην λέμε μόνο τα καλά του χαρακτήρα μας. Μου φέρθηκαν εξαίσια, μου φέρθηκαν εκπληκτικά και εγώ δεν φέρθηκα καλά. Ήμουνα, να σου το πω βρε Δαβίδ, άρρωστη με τη δημοσιογραφία. Μου δίναν την ευκαιρία οι φίλοι μου που έμενα μαζί τους εκεί να μιλάω με τα μεγαλύτερα ονόματα και να στέλνω τις μεγαλύτερες επιτυχίες στην Ελλάδα. Πολύ μεγάλους και ηθοποιούς και σκηνοθέτες και συγγραφείς και ό,τι μπορείς να φανταστείς. Και εγώ ήθελα να γυρίσω πίσω. Ήθελα να έρθω. Εδώ πέρα ήταν το σπίτι μου, όσο να σου φαίνεται περίεργο. Η μυρωδιά του μοντάζ εδώ στον τρίτον όροφο. Το ρεστοράν κάτω που θα πιούμε τον καφέ στο όρθιο γιατί βγαίνουν ειδήσεις και χάνω την είδηση. Δυστυχώς έτσι μεγάλωσα, έτσι έγινα. Πολύ ωραίο το Παρίσι, δεν λέω. Πολύ ωραίοι, καταπληκτικοί άνθρωποι που με είχαν εκεί. Καλύτεροι δεν υπάρχουν στον κόσμο. Εγώ δεν ήμουν το καλό παιδί. À Paris, quand un amour fleurit, ça fait pendant des semaines deux cœurs qui sourient, tout ça parce qu'ils s'aiment à Paris. Au printemps, sur les toits, les girouettes tournent et font les coquettes avec le premier vent qui passe indifférent, nonchalant. Car le vent, quand il vient à Paris, n'a plus qu'un seul souci, c'est d'aller musarder dans tous les beaux quartiers de Paris. Le soleil, qui est son vieux copain, est aussi de la fête, et comme de collégiens, ils s'en vont en goguette dans Paris. Depuis qu'à Paris on a pris la Bastille, dans chaque faubourg, à chaque carrefour, il y a des gars et il y a des filles qui sans arrêt sur les pavés, nuit et jour font des tours et des tours à Paris. Πώς βλέπατε και πώς συνεχίζετε να ατενίζετε το φαινόμενο όλων αυτών των ανθρώπων με τους οποίους συμπορευθήκατε στις δύσκολες περιόδους που έγιναν φίρμες σε κάθε χώρο εξαργυρώνοντας εκείνη τη συγκυρία? Μιλάω για αυτή την περίφημη γενιά του Πολυτεχνείου, ή στην οποία βεβαίως ανήκετε κι εσείς. Κοίταξε να δεις, οι άνθρωποι που πραγματικά έδωσαν στο Πολυτεχνείο και το έκαναν από ιδεολογία δεν εκμεταλλεύτηκαν τίποτα. Δες το Μίτσο τον Παπαχρήστο, συγγραφέας, ενώ θα μπορούσε να έχει την ΕΡΤ 100 φορές, να έχει γίνει από ό,τι θέλεις. Άλλοι το εκμεταλλεύτηκαν και το εκμεταλλεύονται ακόμα. Εκμεταλλεύτηκαν και το κόμμα, αυτό είναι το χειρότερο. Νιώθω λύπη για αυτούς. Για τους άλλους όμως που πραγματικά ήταν, Δαβίδ, νιώθω μεγάλη ευγνωμοσύνη. Γιατί εγώ γλίτωσα. Αυτοί δεν γλιτώσανε.
Αυτοί περάσανε τα 1000 όσα. Αυτοί το κάνανε από ιδεολογία και μόνο. Δεν είπανε μια κουβέντα προς τον κόσμο και μετά το καρπόθηκαν. Οι άνθρωποι που πραγματικά έχουν υποφέρει είναι ανώνυμοι, Δαβίδ. Προοδόθηκαν, κυρία Γκουντούνα, τα οράματά σας? Αισθανθήκατε ποτέ σαν να τα πάτησε ο οδοστρωτήρας του Μέσου Όρου? Όχι, εγώ πιστεύω ότι μόνο εγώ μπορώ να προδώσω τον εαυτό μου, Δαβίδ. Και τον έχω προδώσει κατ' επανάληψη. Αλλά από την άλλη δεν μετανιώνω. Και να πω το τετριμένο, και αν είχα ξαναγεννηθεί πάλι το ίδιο θα ήθελα να είμαι. Πιθανόν να άλλαζα κανάλι, να άλλαζα εφημερίδα. Αλλά θα ήθελα πάλι τη δημοσιογραφία. Μια φορά δημοσιογράφος, για πάντα δημοσιογράφος. Δεν μπορείς να είσαι τίποτα άλλο. Έχουν οι πολιτικοί το ειδικό βάρος που είχαν εκείνα τα χρόνια, ή είναι πιο πολύ σαν ανώτεροι κομματικοί υπάλληλοι που έχουν εκχωρήσει ψυχή και σώμα στους προϊσταμένους τους σήμερα? 2-3 αξίζουν. Όλοι οι άλλοι δεν έχουν τα φόντα. Κοίταξε να δεις. Λέμε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής, που εμένα μου φέρθηκε άψογα. Με τον Χρήστο Λαμπράκη είχαμε μια πολύ ωραία έτσι εικόνα, που ήταν μαζί μας ο περατέρω Γιώργος Σταυρίδης, και μου λέει, νιώθω περήφανος γιατί την ΕΡΤ την υποδέχτηκαν για πρώτη φορά έτσι. Έβρεχε και ήταν όλοι δημοσιογράφοι απ' έξω και κάναμε τα εγγένεια του Μεγάλου Μουσικής. Και έρχεται ο Καραμαλής και λέει, απ, εσύ μαζί μου μέσα. Και μπήκα μόνο εγώ μέσα με τον Χρήστο Λαμπράκη και τα λοιπά. Ο οποίος Χρήστος Λαμπράκης... 1994. Ναι. Ο οποίος Χρήστος Λαμπράκης μου ζήτησε να κλείσω και ένα ραντεβού με την Παπαρίγα. Το είπα εγώ στην Παπαρίγα. Και εκείνη γύρισε και μου είπε ότι αν θέλει κάτι να μιλήσουμε, on camera. Εγώ κρυφά δεν έχω να μιλήσω με κανέναν. Παρ' όλα αυτά, γιατί σου αναφέρω τον Κωνσταντίνο Καραμαλή? Διαβάζοντας την ιστορία, έκανε πολλά για την Ελλάδα, αλλά έκανε και πολλά λάθη για την Ελλάδα. Θα σου πω για τον Αντρέα Παπανδρέου, μεγάλη φυσιογνωμία. Πολλά λάθη, ιδιαίτερα το τέλος, αυτό δεν έπρεπε να το έχει. Ας σου πω για τον Γιώργο Παπανδρέου, μα εκτελέστηκαν όλοι οι κομμουνιστές εκείνη την εποχή. Για τον Γιώργο λέω. Να σου πω για ποιον. Τα ψεύτικα τα λόγια τα μεγάλα μου τα πες με το πρώτο σου το γάλα. Μα τώρα που ξυπνήσανε τα φίδια, εσύ φοράς τα αρχαία σου στολίδια και δεν θα κρίζεις ποτέ σου, μάνα μου, έλας που τα παιδιά σου σκλάβους ξεκουλά. Κύριε Γκουντούνα, γνωρίσατε από κοντά το Σαντάμ Χουσέιν? Ναι, είχα πάει στο Σαντάμ Χουσέιν, στο Ιράκ, με τον Γιώργο Τράγκα, τον Σπύρο Καρατζαφέρη, τον Μιχάλη Δημητρίου, που ένα διάστημα ήταν και διευθυντής μας εδώ. Πώς ήταν τα πράγματα, πώς εξατυλίχθηκε αυτή η ιστορία? Κοίταξε να δεις, Δαβίδ. Ξεκίνησε ο πόλεμος όταν είμαστε εκεί. Άρχισαν οι βομβαρδισμοί. Εμένα ένας δημοσιογράφος πολύ σημαντικός, Κυριάκος Γιακογιάννης, με πήρε και πήγαμε, τους αφήσαμε όλους πίσω, με πήρε ο άνθρωπος, εντάξει ήξερε φαίνεται που ανήκω, και με πήγε στον γραμματέα του Κουκού του Ιράκ. Πέφτανε βόμβες και τα λοιπά και γυρίσαμε πίσω στην πρεσβεία όλοι μέσα. Έμαθα γιατί μου λένε που ήσουνα κι αυτά εσύ που πέφτουν βόμβες. Δεν τους είπα βέβαια, λέω στα μαγαζιά. Ποια μαγαζιά πέφτουν, λέω, βόμβες έξω? Λέω, είναι δυνατόν να ρωτάτε τώρα δημοσιογράφο που πήγε? Καθίστε εκεί. Έμαθα, μου το είπε ο Γιώργος ο Τράγκας δηλαδή ο ίδιος, ότι μπήκανε από τα παραθυρόφυλλα του δωματίου μου για να ψάξουν τη βαλίτσα μου, να δουν τι έφερα, τι έκανα, γιατί ξέραν ότι θα έκανα, δεν υπήρχε περίπτωση, κάτι θα έκανα. Εν πάση περιπτώσει, μόλις ξεκίνησε ο πόλεμος, φύγανε οι μερικοί συνάδελφοι με διπλωματικό διαφατήριο
και αφήσανε μια γυναίκα πίσω μόνη της. Εγώ βρήκα διέξοδο, εντάξει, πήγα στους ανταποκριτές στους ξένους, γιατί ήμουν κοριτσάκι και τότε, έτσι. Ιράν σου λέω. Κοριτσάκι μου, πήγα εκεί, με αφήσανε μόνη μου, πήγα ευτυχώς. Οι ξένοι ανταποκριτές με είδαν σαν συνάδελφο και με βγάλαν από εκεί. Και έβγαλα και το φιλμ βέβαια. Θα μου πείτε για το ταξίδι σας στο Βιετνάμ? Ναι. Πήγα στο Βιετνάμ και απογοητεύτηκα, Δαφίδ. Απογοητεύτηκα πάρα πολύ. Ο Χαρίλαος ήξερε ρώσικα. Υποτίθεται ότι εγώ ήξερα λίγο καλύτερα ρώσικα. Πήγαμε σαν αντιπροσωπεία επίσημη του Κομμουνιστικού Κόμματος και μας δεχτήκανε με τιμές πρωθυπουργού. Μαζί με τον Χαρίλαο Φλωράκη. Εννοείται. Τι, εμένα θα δεχτήκατε να με κάνουν αυτοί. Ο Μάκης ο Κοψίδης, ο Χαρίλαος Φλωράκης ασφαλώς ήταν η κορυφή μας. Ο Μάκης ο Κοψίδης, ο γιατρός ο Φασίτσας, νομίζω το λέω σωστά, και εγώ. Ο Χαρίλαος ήξερε ρώσικα, αλλά ήθελε και τη δικιά μου βοήθεια που υποτίθεται ήξερα καλύτερα. Και κάποια στιγμή μας λέει ο Πρωθυπουργός, θα φέρουμε το πετρέλαιο, αυτό, εκείνο, το άλλο, και μένω και λέω, σύντροφε Χαρίλα, συγγνώμη, αλλά νομίζω ότι δεν κατάλαβα καλά. Εσείς μήπως, λέει, πολύ καλά κατάλαβες. Και λέω, μα πώς, οι Αμερικάνοι, τους Αμερικάνους θα φέρουνε? Και έχω μείνει σύξυλη. Και φεύγουμε από εκεί. Και έχω τόσο θυμώσει. Μετά είπα, τι έκανα, τι είπα. Έμαθα από το Μάκη τον Κοψίδη, γιατί εγώ έμενα σε ένα ξενοδοχείο, μέσα σε ξενοδοχείο μόνο του, με 6 ορόφους, σε γαλλικό ξενοδοχείο, και ανακάλυψα την άλλη μέρα ότι ήμουν ο μόνος άνθρωπος που καθόταν εκεί σε αυτό το ξενοδοχείο, και απέναντι καθόταν ο Χαρίλαος με τον Κοψίδη και τον Φασίτσα, αν το λέω σωστά. Πήγαμε στα λαγούμια. Πώς ήταν αυτά τα λαγούμια? Κοίταξε. Και τι ήταν ακριβώς, τι ήταν αυτό? Θα σου πω. Ήτανε μικρή αλλά τεράστια σε διαδρομή τούνελ κάτω από το έδαφος, που στο ένα επίπεδο ήταν ένα τραπέζι με ένα φύλακα Βιετναμέζο. Εκεί μπαίναν οι Αμερικάνοι και λέγανε ότι τους βρήκαμε το στρατηγείο τους. Τους εκτελούσανε και προχωρούσανε πιο βαθιά μέσα για να βρουν τους υπόλοιπους, γιατί ήταν σαν φύλακας αυτός. Οπότε τι είχαν κάνει οι Βιετναμέζοι? Μόλις έμπαινε και ο τελευταίος Αμερικανός, είχαν σαν ένα είδος καταπακτής που τους έκλειναν μέσα στην άμμο και τους πνίγανε με αυτόν τον τρόπο. Είχα πάρει τότε και εικόνες, και είχα πάρει και εικόνες των βασανιστήριων, γιατί για μένα από όπου να ξεκινάνε τα βασανιστήρια δεν έχουν ταυτότητα. Η απανθρωπιά δεν έχει ταυτότητα και δεν έχει χρώμα η βία. Βέβαια στο αεροδρόμιο πως χάθηκε η κασέτα, ενώ την πληρώσαμε $500. Πώς χάθηκε η κασέτα δεν ξέρω, και έρχομαι εδώ να κάνω το αφιέρωμα. Ποιος λέτε ότι έκλεψε την κασέτα? Οι ίδιοι εκεί που μας φιλοξενούσανε. Γιατί προσπαθήσαμε να φύγουμε το βράδυ, γιατί λέγαμε με πολύ αγάπη βέβαια, το λέγαμε να κοιμηθεί ο παππούς, να βγούμε λίγο στο Ανόη, να δούμε το Ανόη. Πήγαμε να βγούμε και μας σταματήσαν με τα όπλα, είστε φιλοξενούμενοι εδώ μέσα κτλ. Και είδατε μόνο το κατώ? Μόνο το κατώ είδαμε. Oh, je voudrais tant que tu te souviennes des jours heureux où nous étions amis. En ce temps-là, la vie était plus belle et le soleil plus brûlant qu'aujourd'hui. Les feuilles mortes se ramassent à la pelle, tu vois, je n'ai pas oublié. Les feuilles mortes se ramassent à la pelle, les souvenirs et les regrets aussi. Et le vent du nord les emporte dans la nuit froide de l'oubli. Tu vois, je n'ai pas oublié la chanson que tu me chantais. C'est une chanson qui nous ressemble. Toi tu m'aimais et je t'aimais.
Nous vivions tous les deux ensemble, toi qui m'aimais, moi qui t'aimais, mais la vie sépare ceux qui s'aiment tout doucement, sans faire de bruit, et la mer efface sur le sable les pas des amants Ακούτε την εκπομπή «Τιμή Σένεκεν» με τον Δαβίδ Ναχμία. Η ΕΡΤ τιμά σήμερα την Δήμητρα Γκουντούνα μέσα από μια εφόλη στη ύλη συνέντευξη. Έχετε, κυρία Γκουντούνα, πίστη στη νέα γενιά που παραλαμβάνει το βάρος του κόσμου? Πίστη θέλω να έχω, δεν ξέρω αν αυτό το βάρος μπορέσει να το σηκώσει. Εσείς κάποια στιγμή διδάξατε σε μια σχολή δημοσιογραφία και μετά σταματήσατε. Αισθανθήκατε σαν να προσπαθείτε να διδάξετε στο σίδερο να επιπλέει? Όταν δίδαξα στο κολέγιο της δημοσιογραφίας ήταν πάρα πολλοί συνάδελφοι και η Μένια Παπαδοπούλου από την ΕΡΤ, πάρα πολλοί. Ο Δημήτρης ο Κωνσταντάρας, ακόμα και αυτοί που έκαναν αθλητικό ερχόντουσαν στο τμήμα μου όταν πήγαινα εγώ να διδάξω. Στα διαλύματα δεν κάναν διαλύματα. Οπότε ήρθε κατευθείαν μέσα ο εργοδότης, να το πω έτσι, και τι γίνεται. Του είπανε, ξέρω εγώ, οι αριστεροί, ποιος ξέρει τι, μήπως κάνετε προπαγάνδα. Λέω, αν μπορέσω, αν είχα το ταλέντο να μπορώ να προσελκύσω τόσα άτομα εδώ πέρα, μπράβο μου. Όχι, λέω, μιλάμε για ποίηση. Αυτοί που έκαναν αθλητικό ρεπορτάζ και δεν είχαν ιδέα για ποίηση, ερχόντουσαν να ακούσουν ποίηση. Ερχόντουσαν να τους πω εμπειρίες που δεν είχα και τόσες πολλές τότε. Μιλάμε για 25 χρόνια πριν. Ήτανε μια νεολαία που, να σου πω κάτι, όλο κάπου τους βρίσκω σε σοβαρές εφημερίδες. Ο ένας διευθυντής, ο άλλος αρχισυντάκτης. Και νιώθω έτσι μια περηφάνεια και μια... Αλλά τους εγκατέλειψα και όταν έφυγα, γιατί έπρεπε να φύγω για το εξωτερικό, ήρθανε στο αεροδρόμιο. Τότε ήταν μια ταινία, «Ο κύκλος των χαμένων ποιητών». Και με κάνανε ρεζίλ στο αεροδρόμιο. Μου φωνάζαν «Oh Captain, my Captain». Το κλάμα εγώ βέβαια, αλίμονο. Πόσο κοντά ήρθατε, κυρία Γκουντούνα, με την τεχνολογία στα κατοπινά χρόνια? Πιστεύετε πως ο κόσμος έχει εθιστεί στη μεθαδόνη της ευκολίας? Είμαι πολύ της παλιάς σχολής. Γράφω μεν στο κομπιούτερ, είμαι αναγκασμένη να γράφω αφού έχω την Avec News, αλλά από εκεί και ύστερα εγώ γράφω εδώ με το στυλό και την πένα. Και πάμε λοιπόν στην Avec News, και για να εξηγήσουμε στον κόσμο, www.avecnews.gr, που είναι η εφημερίδα σας στο διαδίκτυο, μετά, δηλαδή στα χρόνια μετά από την ΕΡΤ, όταν φύγατε. Πείτε μου πώς ξεκίνησε, πώς λειτουργεί, ναι, και πώς τελεχώνεται επίσης. Με πολύ χαρά θα σου το πω, για να ξέρει και ο κόσμος, γιατί με ενδιαφέρει πολύ. Κοίταξε να δεις, Δαβίδ, η εφημερίδα ξεκίνησε γιατί είχα ανάγκη εγώ και συνεργάτες μου να εκφράσουμε κατά κάποιο τρόπο αυτά που αισθανόμαστε. Είναι πριν 3-4 χρόνια που θα αλλάζανε λίγο τα πράγματα, κάτι θα γινότανε κτλ. Βέβαια site είναι, εμείς το λέμε εφημερίδα γιατί είμαστε πολεμοδίτες. Η καρδιά αυτής της εφημερίδας είναι η Λαμπριάνα Κυριακού. Είναι ο άνθρωπος που παρακολουθεί το σφιγμό και των άλλων συναδέλφων. Είναι δημοσιογράφος που μας ήρθε από την Κύπρο. Από την Κύπρο. Η οποία ανακάλυψε εσάς, όπως εσείς παλιότερα ανακαλύπτατε άλλους δασκάλους. Ναι, και πολύ χαίρομαι. Πάρα πολύ, γιατί έχει έναν εξαίρετο χαρακτήρα και μπορεί η εφημερίδα, βέβαια μου βάζει πάγο πολλές φορές. Γιατί εγώ με το πάθος που πάντα κινούμαι και έχω στη ζωή μου, είμαι ικανή να γράψω «Αχ, αυτός που υποτίθεται υποστηρίζω πολιτικά». Και μου λέει «Μα τι, είναι δυνατόν?» Οπότε μου βάζει πάγο. Βλέπεις, έχουμε όλες τις απόψεις και με αυτές που εγώ έχω εντελώς αντίθετη γνώμη,
έχουμε όλες τις πολιτικές απόψεις, δεν σχολιάζουμε, λέμε την είδηση όπως είναι, αλλά περισσότερο είμαστε στον πολιτισμό και στο θέατρο. Αυτός είναι ο πρώτος σας άξονας. Ναι, παρόλα αυτά έχουμε βέβαια όλες τις ειδήσεις ό,τι γίνεται το 24ωρο. Άμα δεις τα παιδιά, πες ένα γεια. Πριν αρχίσουν τελειώσανε όλα. Δεν θα ψάξει κανείς, ούτε οι γονείς. Εγώ ήρθα και φεύγω αφανής. Άμα δεις τα παιδιά, πες ένα γεια. Γιατί ο κόσμος δεν ήταν για μένα. Ήταν πόρτες κλειστές και δικαστές. Ήταν κρύο βροχή, μια σκληρή εποχή που κανείς τους δεν είχε ψυχή. Άμα δεις τα παιδιά, πες τους μόνο ένα γεια. Από κάποιον που ήτανε μόνος, είχε κάτι να πει, μα σ' αυτή τη σιωπή δεν υπήρξε γι' αυτόν λίγος χρόνος. Δεν υπήρξε γι' αυτόν λίγος χρόνος. Έχετε διαβάσει τη ζωή σας πολύ? Το πολύ δεν σημαίνει τίποτα, γιατί η Δαβίδ είναι σαν να μην έχω διαβάσει τίποτα. Μπορεί να διάβαζα από πολύ μικρή, να κλέβω τα βιβλία του πατέρα μου και πράγματα που δεν έπρεπε να τα κάνω, γιατί τον Ντοστογεύσκη στα 11 δεν τον μαθαίνεις, δεν μπορείς να τον μάθεις. Παρ' όλα αυτά μου διαμόρφωνε ψυχοσύνθεση περίεργη. Έχω διαβάσει, ναι. Ποιος σας έμαθε το τσιγάρο? Ήθελα να κάνω τη μεγάλη. Έχει πεθάνει όμως η Φέμη Κανέλου, μία συνάδελφος, η οποία είχε έρθει στη σχολή του Πασαλάρη, γιατί ξέχασα να σας πω ότι για να πάω στη σχολή του Πασαλάρη μου βρέθηκε ένας άνθρωπος συγκλονιστικός, και δεν το ξέχασα, δεν ήξερα αν πρέπει να το πω. Ένας άνθρωπος συγκλονιστικός στο δρόμο μου, μια οικογένεια συγκλονιστική, του Σαμουήλ Χατζόπουλου, όπου είχαν επιστρέψει από το Auschwitz, με τα πόδια είχαν έρθει από εκεί. Είχαν καεί οι οικογένειές τους. Είχαν δει τις οικογένειες και του Σαμουήλ Χατζόπουλου και της Σουζάνας να καίγονται στα κρεματόρια. Γυρνώντας στην Ελλάδα ερχόντουσαν με τα πόδια. Εάν δεν ήταν αυτός να με βοηθήσει και να με στηρίξει, γιατί ήμουν παιδί, έτσι, δεν θα πήγαινα ποτέ σχολή δημοσιογραφίας, δεν είχα τη δυνατότητα. Όταν πέθανε ο πατέρας μου, χάθηκαν τα πάντα. Χάθηκαν οι φίλοι του. Χάθηκε μια άλλη ζωή. Τα ιδιωτικά μου σχολεία, τα. Για λίγα χρόνια η μάνα μου μπόρεσε να με έχει στο ιδιωτικό, στο Σαλβάνου, που εκείνη την εποχή δεν υπήρχε, άλλο Σαλβάνου υπήρχε. Έχασα τις φίλες μου και έχασα μια φίλη μου, την Τέζη, η οποία γύρισε και της είπα μόνο «Εμείς αλλάζουμε γειτονιά». Έτσι το έχω ακούσει. Και επειδή είπα τη λέξη γειτονιά, μου είπε «Γειτονιά, πώς μιλάς έτσι?» Η κολλητή μου τώρα ήτανε, με διέγραψε από τη ζωή της. Αν δεν ήταν λοιπόν ο Σαμουήλ Χατζόπουλος, δεν θα είχα κάνει τίποτα. Εκεί στην σχολή του Χρήστου Πασαλάρη, για να συνεχίσω μετά, έπρεπε και να δουλέψω κάπως, πώς θα πληρώνα κάθε μήνα. Το πρωί ήμουν γραμματέας του. Έκανα τη γραμματέα του. Αγράμματη, εγώ τη γραμματέα του Πασαλάρη έκανα. Με τους μεγαλύτερους δημοσιογράφους που πέρναγαν από εκεί. Αγράμματη, καταλαβαίνεις τι λέω, δεν είχα το επίπεδο και την
Παιδάκι σου λέω, παιδάκι, στην κυριολεξία. Εκεί γνώρισα τη Φέμη την Κανέλου, η οποία ήρθε κάποια στιγμή και μου λέει: μπορώ να σας πω, θέλω κι εγώ να γίνω δημοσιογράφος, μπορείτε να πείτε κάτι στον κύριο Πασαλάρη? Εγώ με ξέρεις καλύτερα από τον καθένα, έχω αυτή την αυτή. Έχεις ταλέντο? Μαζί μου. Τι ψαχούλεψα να δω πόσο αγαπάει πραγματικά τη δημοσιογραφία, τη λάτρευε η Φέμη. Και ήταν και πολύ καλύτερη από μένα δημοσιογράφος, ήταν μεγαλύτερη από μένα και πολύ καλύτερη. Είχε γνώσεις. Και εντάξει, μεσολάβησα, ήρθε. Κάπνιζε τότε και να μην καπνίσω εγώ. Δεν γίνεται. Από εκεί κόλλησα το τσιγάρο. Πάει ο καιρός που ήταν ο κόσμος δρόσερος και κάθε αυγή ξεκινούσε μια πηγή για να ποτίσει όλη τη γη. Ήρθανε νύχτες και βροχές και χειμωνιάσαν οι ψυχές και στο βαθύ το σκοτάδι έχει σταθεί ένα παιδί να ζεσταθεί. Τώρα το δάκρυ κυλάει στο χώμα και πέρα από το βοριά ένα καράβι ρωτάει ακόμα που θα βρει στεριά. Πάει ο καιρός, πάει ο καιρός που ήταν ο κόσμος δρόσερος και κάθε αυγή ξεκινούσε μια πηγή για να ποτίσει όλη τη γη. Κυρία Δήμητρα Γκουντούνα, πολλές φορές από τα χρόνια που γνωριζόμαστε και από τις περιγραφές σας έχω αισθανθεί πως καταβάλατε έναν τεράστιο κόπο για να ανέβετε σε μια ψηλή σκάλα που όμως ακουμπούσε σε λάθος τοίχο. Εσείς το βλέπετε έτσι? Τώρα άμα αναγνωρίσω τα λάθη της ζωής μου, Δαβίδ μου, θα είναι και το τέλος της ζωής μου. Και επειδή έχω σκοπό να ζήσω άλλο τόσο και να κάνω άλλα τόσα λάθη, καλύτερα μη σου απαντήσω. Υπήρξαν πράγματα για τα οποία μετανιώσατε που αν θα γυρίζατε πίσω δεν θα τα ξανακάνατε? Ναι, έχω μετανιώσει. Θα τα ξανάκανα όμως. Κάποια στιγμή σας είδα να σηκώνετε το ποτήρι σας και να λέτε «Στην υγειά των εχθρών μας που σταδιοδρόμησαν με μόνο προσόν ότι μας μισούσαν πολύ». Πιστεύετε πως γίνατε στη ζωή σας σκαλοπάτι για αγνώμονες? Σκαλοπάτι έγινα, ναι. Σκαλοπάτι έγινε και από πολύ αγαπημένους ανθρώπους που μετά μου γύρισαν την πλάτη για πολλούς και διαφορούς λόγους. Δεν το θεωρώ αγνωμοσύνη. Είναι η ανθρώπινη φύση, Δαβίδ. Δεν μπορείς να περιμένεις, όταν δίνεις κάτι, δεν περιμένεις την ανταμοιβή. Το δίνεις γιατί το νιώθεις. Αν περιμένεις ανταμοιβή, να ξέρεις ότι θα απογοητευτείς οπωσδήποτε στη ζωή σου. Πιάσατε ποτέ τον εαυτό σας να προσπαθεί να διαχειριστεί τον καινούριο κόσμο με τα παλιά εργαλεία? Κοίταξε, έχω πιάσει τον εαυτό μου να μην μπορεί να χειριστεί με κανένα εργαλείο τον εαυτό μου, τον ίδιο. Τη Δήμητρα. Στη ζωή μου δεν έβαλα ποτέ πρόγραμμα. Δεν είπα ποτέ θα κάνω αυτό για να πετύχω εκείνο. Ό,τι έχει γίνει είναι συμπτώσεις.
και τυχαίο. Προσπάθησα μόνο στο να διαβάζω, να δουλεύω σωστά. Εκεί ήταν η προσπάθειά μου. Δεν τα είχα καλά με το χρόνο καταρχήν. Και τώρα να δεις πόσο δεν τα έχω καλά με το χρόνο. Μου τη δίνει ο χρόνος. Δεν με αφήνει να προλαβαίνω τίποτα. Θα μου διαβάσετε ένα μικρό κομματάκι ποίησης της δικής σας επιλογής. Την ψυχή μου αυτόν τον καιρό την πιάνει τη μουλά. Με ρωτάει, λέει, ο καιρός από που θέλω να περάσεις. Και ακριβώς τονίζομαι στο γέρνο ή γερνό. Αστιότητες. Κανένα τέλος δεν γνωρίζει ορθογραφία. Κυρία Δήμητρα Γκουντούνα, οι άνθρωποι που σας τράβηξαν το χαλί, τι βρήκαν από κάτω? Τη σκόνη μου βρήκανε, Δαβίδ. Τιμήσατε με την παρουσία σας. Θέλω να πω το πόσο τυχερή είμαι που σε συνάντησα στο δρόμο της ζωής μου. Είμαι τυχερή γιατί δεν έχω δει άνθρωπο να αγαπάει τόσο τη δουλειά του, να δίνεται τόσο πολύ και να γυρνάει πίσω και να μου λέει καλημέρα 20 χρόνια τώρα. Επειδή ξέρεις ότι έχω ανοίξει την πόρτα και το παράθυρο σε πολύ κόσμο. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Δαβίδ. Θα σου πω ένα πράγμα. Ποτέ μη ρωτάς σαν δημοσιογράφο τι θα κάνει μετά. Γιατί δημοσιογράφος μια φορά είναι πάντα δημοσιογράφος. Η εκπομπή για τη δημοσιογράφο Δήμητρα Γκουντούνα ηχογραφήθηκε στα ραδιοφωνικά στούντιο της ΕΡΤ τον Μάιο του 2017 με την τεχνική επιμέλεια του Θανάση Βουτέρη. Από το Δαβίδ Ναχμία, γεια σας.